Η Ντάφνη κρατούσε την κοιλιά των 7 μηνών σαν να ήταν το τρόπαιο της νίκης. Είχε αποσπάσει τον Νικόλα από τη σύζυγό του, είχε διαλύσει έναν γάμο 13 ετών στην Αθήνα και είχε πάρει τα πάντα, το σπίτι στην Κηφισιά, την εταιρεία ελαιολάδου, τις οικονομίες, ακόμα και την αξιοπρέπεια της Ελένης. Η Ελένη βρέθηκε πεταμένη σε ένα μικροσκοπικό διαμέρισμα στο Παγκράτη, χωρίς σύζυγο, χωρίς δουλειά, χωρίς στήριξη. Ακόμα και η ίδια της η αδελφή της είπε «Δεν του έδωσες, παιδιά, τι περίμενες?» Η Ντάφνη φρόντιζε να ταπεινώνει. Στο σούπερ μάρκετ, μπροστά σε όλους, γελούσε δυνατά. Η πρώην γυναίκα του με παίρνει τηλέφωνο ζητώντας χρήματα, καημένη. Όλοι διάλεξαν το μέρος της εγκείου ερωμένης. Όλοι πίστευαν πως η Ελένη είχε τελειώσει. Όμως, τα σιωπηλά ξημερώματα σε εκείνο το σκοτεινό διαμέρισμα, η Ελένη δεν έκλαιγε, ερευνούσε, προσέλαβε έναν detective, ανακάλυψε ότι Ντάφνη δεν ήταν καν το πραγματικό της όνομα. Ανακάλυψε ότι είχε ήδη διαλύσει άλλες οικογένειες. Ανακάλυψε ότι υπήρχε ένας άντρας κρυμμένος πίσω από αυτή την ιστορία. Και τότε ανακάλυψε κάτι για εκείνο το μωρό που θα άλλαζε απολύτως τα πάντα. Ο Νικόλας οργάνωσε μια πολυτελή δεξίωση στη Γλυφάδα. 200 άτομα. Ήταν η βραδιά της αποθέωσης της Ντάφνης. Όμως όταν άνοιξαν οι πόρτες, δεν ήταν η Ντάφνη που τράβηξε όλη την προσοχή. Ήταν η Ελένη. Και όσα αποκάλυψε εκείνο το βράδυ έκαναν τον Νικόλα να χλωμιάσει και την κοιλιά των 7 μηνών να πάψει να είναι σύμβολο νίκης. Η πλήρης ιστορία βρίσκεται στο κανάλι και σου εγγυώμαι ένα πράγμα, την αποκάλυψη στη δεξίωση. Κανείς σε εκείνη την αίθουσα δεν ήταν προετοιμασμένος να την ακούσει.